Λοιπόν, μόλις ξύπνησα και μου ήρθε η ιδέα να κάνω YouTube κανάλι. Οπότε, αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο σε αυτό το YouTube κανάλι. Και ναι, γενικά θα αρχίσω να κάνω διάφορα βίντεο. Όσοι το βλέπετε, παρακαλώ κάντε με like. Και ναι, τέλος πάντων, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε vlogάκι. Δεν ξέρω, απλά μου ήρθε η ιδέα να κάνω vlogάκι, οπότε ναι. Δεν είμαι κάποια καλή editor, οπότε δεν ξέρω πόσο καλά θα πάει αυτό. Αλλά θα το δοκιμάσουμε. Οπότε λοιπόν ξεκινάω το vlogάκι. Λοιπόν, επειδή ξύπνησα και πεινάω, θα φτιάξω κάτι να φάω. Για να δούμε τι έχει το ψυγείο. Ωραία. Λοιπόν, θα φτιάξω ένα σάντουιτς. Θα πάρω φιλαδέλφια. Θα πάρω προσωπικό. Κυπηράκι. Τώρα, αυτό ψωμιά. Έχουμε τούτο εδώ. Οπότε, λοιπόν, επιπλέον στο σάντουιτς θα βάλουμε λίγη ρόκα. Και θα πιούμε χυμούλι δύσινο. Είναι πολύ ωραία και πάω να το φάω και τα λέμε μετά. Λοιπόν, τελείωσα το φαγητάκι και έχω βάλει να δω οικογενειακές ιστορίες. Δεν μπορώ άλλο, τελευταία έχω κολλήσει. Και δεν διστάζει πια να δείχνει ότι ενοχλείται, καθώς δεν αντέχει τον τρόπο της. Η διατροφή λέει τόνο σαλάτας και το μαρούλι θα φάω. Για κοιτάξτε τον καθρέφτη που θες κι άλλο φαΐ. Πού πας τέτοια ώρα, αν φάω σουβλάκια. Τι λες, και θα βάλω 2 μπίπετα με κύριο χοιρινό, ντομάτα και πατάτα. Δεν μπορώ άλλο. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Θα κάτσω τώρα να δω οικογενειακές ιστορίες και μετά από καμιά ώρα θα φάω μεσημεριανό, οπότε τα λέμε μετά. Bye! Λοιπόν, είναι 4 το μεσημέρι, δεν έκανα τίποτα τόσες ώρες. Απλά καθόμουν και έβλεπα τηλεόραση και έπαιζα με το τάμπλετ και πίνασα, οπότε θα φάω μεσημεριανό. Oh my god, bro. Γενικά, δεν ξέρω καν γιατί ξεκίνησε αυτό το vlog. Δεν πρόκειται να κάνω τίποτα σήμερα, αλλά θα κάτσω στο σπίτι μου και δεν θα κάνω τίποτα. Οπότε, αποφάσισα να ανοίξω vlog μόνη στο σπίτι. Ναι. Οπότε τώρα θα βγάλω να φάω και... ναι. Εν τω μεταξύ, είναι τελείως ανούσιο που βλέπετε αυτό το vlog, γιατί δεν κάνω τίποτα, απλά μιλάω και τρώω. Ωστόσο, είναι το πρώτο μου vlog, γιατί βαριέμαι. Και όσοι το βλέπετε και όσοι μπήκατε στο σκοπό να το δείτε, θα το δείτε και θα πατήσετε και like. Όχι, εντάξει, δικιά σας η θέληση εννοείται. Άμα θέλετε πατάτε like και άμα θέλετε κάνετε subscribe. Ωστόσο, θα το εκτιμούσα πάρα πολύ. Αυτά, θα βάλω το φαΐ και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, το μενού σήμερα έχει σουτζουκάκια με ρύζι και σαλατούλα, ντομάτα, αγκούρι, κρεμμύδι. Αυτά, πάω να φάω και τα λέμε σε λίγο. Έχω βαρεθεί τη ζωή μου. Δεν έχω τι να κάνω και βαριέμαι απίστευτα. Το μόνο που κάνω είναι να βλέπω οικογενειακές ιστορίες και να παίζω Roblox επανελειμμένα και να μιλάω κλίση με δικολητή μου. Λοιπόν, οπότε σκέφτομαι
ότι δεν έχει νόημα να χαραμίζω το χρόνο μου ξανά και ξανά και ξανά για να φτιάχνω τέτοια είδους βλογκάκια που είμαι απλά στο σπίτι και δεν κάνω τίποτα. Οπότε, άμα αυτό το βίντεο, πολλά λέω για πρώτη φορά, πήγα να πω 50, άμα αυτό το βίντεο φτάσει 20 likes, λίγα είναι τα 20, άμα φτάσει 20 likes, αυτό εδώ το βίντεο, θα συνεχίσω να κάνω κι άλλα και θα κάνω και πιο ενδιαφέρον βίντεο, θα κάνω challenges και θα κάνω διάφορα. Αυτό το κλιπάκι δεν ξέρω τώρα γιατί το άνοιξα, απλά ήθελα να σας ενημερώσω για αυτά. Άμα αυτό το βίντεο πάει 20 likes, θα συνεχίσω να κάνω βίντεο. Αλλιώς, αντίο. Λοιπόν, αυτά και τα λέμε σε λίγο πάλι. Λοιπόν, παιδιά, τελικά θα πάω στο Jumbo. Δεν ξέρω γιατί, απλά θα πάω γιατί βαριέμαι. Οπότε, ναι, θα ετοιμαστώ και λογικά τα λέμε στο Jumbo. Λοιπόν, είμαι έτοιμη και θα πάω στο Jumbo. Οπότε, τα λέμε εκεί ή τα λέμε μετά. Bye! Λοιπόν, είμαι στο Jumbo και ναι, είμαι στο Jumbo. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, τώρα θα κάνω Jumbo haul για να κλείσουμε ευχάριστα. Σας δείξω τη πήρα από το Jumbo. Λοιπόν, πρώτο πράγμα είναι ένα όργανο γυμναστικής για τα πόδια. Δεν το πήρα εγώ. Μετά πήραμε ένα ράφι για το μπάνιο. Μετά ένα λάστιχο για το μπαλκόνι. Μετά ένα πράγμα για γυμναστική για τα χέρια. 2 βαρύδια. Λοιπόν, μία φόρμα σιλικόνης για το air fryer. Ένα ring light. Μία μάσκα για τη θάλασσα, εννοείται. Λοιπόν, μία λίμα. Ένα αρωματικό αυτοκινήτου. Τατουάζ. Λοιπόν, άλλο ένα καθαριστικό αυτοκινήτου. Και άλλα τατουάζ. Και άλλα λίμα. Ένα κομπιουτεράκι και μια πετσέτα που ρουφάει γρήγορα το νερό για τη θάλασσα. Και ένα σκουπάκι για διάφορες χρήσεις, κυρίως για το αμάξι, αλλά γενικά σκουπάκι, ηλεκτρικό. Κάτι μαγνητικές λεφαρίδες που τις είδα και μου έκαναν εντύπωση και τις πήρα. Και πήραμε και ένα facial cleansing set καθαρισμού προσώπου. Οπότε αυτά. Μετά αγοράσαμε και κάτι άλλα πράγματα. Λοιπόν, πήραμε ένα χώρο αποθήκευσης για καρπούζι. Λοιπόν, αγοράσαμε ένα θερμός για μένα, μία παγωθήκη σιλικονένια εδώ πέρα, ωραία, και ένα γυάλινο μπουκαλάκι. Αυτά, διάφορες βλακιούλες γενικά, χρήσιμες, ωραίες, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο και πατήστε like και subscribe. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο, φιλάκια.